Τα φύλλα σου καρουλιάζουν και οι νέοι βλαστοί δείχνουν αδύναμη, ίσως έχεις μελίγκρα. Η μελίγκρα, γνωστή και ως αφίδα ή ψήρα των φυτών, είναι μικροσκοπικό έντομο που ρουφάει τους χυμούς από τα φυτά. Τη βρίσκουμε συχνά σε λαχανικά, αρωματικά, λουλούδια και καρποφόρα δέντρα. Το πρώτο σημάδι είναι τα καρουλιασμένα φύλλα και η παραμορφωμένη νεαρή βλαστή. Η μελίγκρα αφήνει κολώδη μελιτώματα. Πάνω τους μπορεί να εμφανιστεί καπνιά που μαυρίζει τα φύλλα. Αν βλέπεις πολλά μυρμήγκια πάνω στο φυτό, έλεγξε καλά. Συχνά ακολουθούν τα μελιτώματα της μελίγκρας. Ξεκίνα ήπια. Νερό υποπίεση στα προσβεβλημένα σημεία, ιδανικά το σούρουπο και όχι με δυνατό ήλιο. Για μικρές προσβολές, μια ήπια λύση είναι το πράσινο σαπούνι. Πάντα με σωστή δοσολογία και δοκιμή πρώτα σε μικρό σημείο. Αν η προσβολή επιμένει, επίλεξε εγκεκριμένα βιολογικά σκευάσματα και διάβαζε πάντα τις οδηγίες της συσκευασίας. Με τακτικό έλεγχο, σωστή φροντίδα και τις κατάλληλες λύσεις, η μελίγκρα αντιμετωπίζεται. Βρες προϊόντα φυτοπροστασίας στο χορτισκάλτσουρ.com